παντού να σκορπίζεις στο φως και όλοι να λένε στο φως. Μπράβο, μπράβο, Πρεσβάκια, μπράβο. Ευχαριστώ, Βλάχο! Από απέναντι. Είχε διαφημίσεις γι' αυτό. Δεν βλέπω τι γράφει. Είχε διαφημίσεις. Έλα. Καδρώνει. Καδρώνει. Καδρώνει, την έβγαλες. Θα βάλω και εγώ μια φώτο. Άμα γιόρταζε το Δεκέμβριο θα βάζαμε ένα χειμώνα αίμα πάνω. Το κεράκι δεν το σβήσες. Το σβήσω δεύτερη. Σε βλέπω και στο YouTube. Αγαπούλα. Αγαπούλα. Αγαπούλα σου νέξη. Έλα, λέγε ρε. Δικό σου. Να είστε καλά, ρε guys. Ευχαριστώ πολύ.